άρρωστη. Πάρτα μωρή άρρωστη. Η μαμά και ο μπαμπάς Γουρουνάκης μόλις ετοίμασαν το πρωινό για την Πέπα και τον Τζόρτζ. Μπάσταρδα, ελάτε! Η Πέπα έχει κόκκινες σπυράκια στο πρόσωπο. Μαμά, τι σκατά έβγαλα. Πώς είσαι έτσι ρε μπάζο? Ναι, σαν ευκαιρία πατημένη σε γάμο το σπίτι σου. Προκτολόγος, παρακαλώ. Έλα γιατρέ, το πρόσωπο της Πέπας έχει γίνει κόκκινο σαν κολοτρυπίδα. Καμιά πουτσα θα άρμεξε. Έρχομαι από εκεί να τη δω. Ο γιατρός Καφεαρκούδος ήρθε να κάνει καλά την Πέπα. Όντως, σαν κόλος είναι το πρόσωπό σου. Δεν είμαι πολύ καλά. Να δω τη γλώσσα σου, πουτάνα. Θα πει πως σε κανέναν άπλητο χθες και πρίστηκε η γλώσσα της. Ήταν 3 Πακιστανοί. Είσαι εξαρτημένη από το σπέρμα, αλλά έχω το φάρμακο. Θα σου δώσω λίγη περίοδο να πιείς. Ναι, γιατρέ. Δυστυχώς είναι από το άπλητο μουνί της γυναίκας μου. Άνοιξε το στόμα. Ιαχ, αηδιαστικό. Όταν ρουφάς άπλητες πούτσες, αυτά παθαίνεις. Σήμερα το βράδυ θα κάνω αλλαξοκολλιές με τη γυναίκα μου. Πάρε την πουτάνα σου κι έλα. Αχ, πολύ ευχαρίστως. Να πλύνετε καλά το κόλο σας. Θα γαμίσω και τον μπούστι τον άντρα σου. Γεια σας. Θα τον πλύνω πολύ καλά. Θα σας ξεκολλιάσει ο γιατρός. Μη μιλάς, εσένα σε ξεσκίσανε οι 3 Πακιστανοί. Αχ, θέλω και σήμερα πουτσα. Είσαι ένα χόρταγο πουτανάκι. Μας πήρανε παρτούζα με τη Σούζη την Προβατίνα. Η Σούζη Προβατίνα είναι η καλύτερη φίλη της Πέπα. Καλή πουτάνα και η Σούζη. Μπε, μπουρδέλο εδώ. Η πουτάνα μου θέλει να μιλήσει με την πουτάνα σου. Τσούζη και σένα το μουνί σου. Και ο κόλος. Πάρε τους Πακιστανούς και ελάτε από το σπίτι, θα είμαι μόνη. Θα φέρω κι άλλους. Ναι, και πες τους γουστάρω ξεφτύλισμα, σφαλιάρες στα κολομάγουλα και φτύσιμο μέσα στο στόμα. Ώστε είσαι στα αλήθεια άρρωστη. Ναι, ναι. Γουστάρω ποδαρίλα και άπλυτα καβλιά. Όσο πιο βρώμικα, τόσο το καλύτερο. Το στόμα μου είναι πλυντήριο για πούτσες. Κάβλωσε πάλι η μουνάρα μου πολύ. Πάω να βάλω τη στολή νοσοκόμας και έρχομαι. Η Σούζη Προβατίνα ήρθε να δει την Πέπα. Η Σούζη φοράει στολή νοσοκόμας. Σαλαμπάτα χαλάκατα. Καβλός τους. Γεια, ήρθαν οι Πακιστανοί. Μωρή πουτάνα, μόνο 2 βρήκες, σου είπα να φέρεις πολλούς. Όλους τους άλλους τους απελάσαμε. Με τις κάβλες που έχω τώρα έπαιρνα κι Αλβανό. Θα σου φέρω να πιεις ούρα. Η Πέπα φαίνεται να το διασκεδάζει πολύ. Πόπο, είναι ζεστά. Νιώθεις κάπως καλύτερα? Θα ήθελα να γλύψω πουτσα, Αλή. Ναι κυρία. Πάρε το Μοχάμετ και ελάτε πάνω και πάρτε με πίπα κόλλο. Όσο για να τσιρίζω, δεν θα σταματάτε καθόλου, εντάξει? Ο γιατρός Καφεαρκούδος είναι εδώ για να δει αν η Πέπα είναι καλύτερα. Παρτούζα μυρίζομαι. Ποιος την οργάνωσε? Εσύ μικρή πουτάνα. Ναι ρε, μπάρμπα, αφού τα Πακιστάνια ξέρουν να ξεκολλιάζουν πολύ καλά. Κι εγώ τι είμαι, αδερφή? Κάτσε να της ρίξω ένα πούτσο. Ναι, γιατρέ. Φοβήθηκες τόσο πολύ που φύγανε και τα σπυράκια από τη μάπα σου. Την έχεις χοντρή, γιατρέ? Σαμπουρί. Θέλω να μου δώσεις το μουνί στα χέρια, να ματώσει.